μάτια, εσύ βλέπεις παντού ρομάτζα. Καλά, εντάξει. Ένας από τους λόγους που μου αρέσει το μάθημα του κύριου Παναγιώτου είναι ότι έχει τον τρόπο του να σε κάνει να μπαίνεις μέσα στο αντικείμενο. Καλά, καλά, σε πίστεψα τώρα. Έλα ρε Άννα, είσαι ακόμα με τις πιτζάμες, δεν θέλω να αργήσουμε. Μα φυσικά, φυσικά θα τις αρχίσει ο κύριος Παναγιώτου. Άννα, έχουμε μόνο 10 λεπτά. Καλά, καλά, πάω. Νεφέλη! Νεφέλη! Παναγία μου. Τι είναι Νεφέλη, τι έγινε? Πού κοιτάς? Τίποτα, τίποτα. Ας είμαι μόνη μου. Γεια σας παιδιά. Νεφέλη, τι γίνεται? Γεια σας κύριε Παναγιώτου. Τι λες, θα σε έντυπλα την παρουσίαση της Δευτέρας? Ναι, μόνο που ξέρετε, ανησυχώ λιγάκι. Είναι η πρώτη μου φορά που παρουσιάζω μπροστά σε ολόκληρο το αμφιθέατρο. Εγώ είμαι σίγουρος ότι όλα θα πάνε καλά. Είσαι μια άριστη φοιτήτρια και είσαι ένα λαμπρό μέλλον μπροστά σου. Και αν κάποτε θέλεις να γίνεις ακαδημαϊκός, πρέπει να μάθεις να παρουσιάζεσαι μπροστά σε κοινό. Ναι, σας ευχαριστώ. Και πάλι σας ευχαριστώ που με επιλέξετε για την πρακτική μου εργασία και την διπλωματική μου. Μόνο που, ξέρετε, φοβάμαι μη σας απογοητεύσω. Μην ανησυχείς. Όλα θα πάνε καλά. Θα το δεις. Το αξίζεις. Λοιπόν, άντε, γεια, θα τα πούμε τη Δευτέρα. Το αξίζεις, Νεφέλη. Νεφέλη! Νεφέλη! Κάθεσαι με τους ανόητους φίλους μου. Μιλάς με τον ανόητο ακαδημαϊκό. Σπαταλάς το χρόνο σου. Σπαταλάς το χρόνο μου. Σπαταλάς το χρόνο μας με ανόητες κουβέντες. Ανόητες εκφράσεις. Ανόητα βιβλία. Σπαταλάς το χρόνο μας, Νεφέλη. Ας είμαι ήσυχη. Ανόητα μικρά ανθρωπάκια. Δεν μπορούν να καταλάβουν το μεγαλείο μας. Συνομωτούν! Ναι, συνομωτούν. Κάθε στιγμή, κάθε λεπτό. Ακόμα και αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Συνομωτούν και δανοπλοκούν, Νεφέλη, πίσω από την πλάτη σου. Και πρώτος από όλους ξέρεις ποιος κρύβεται πίσω από όλα αυτά. Ξέρεις, δεν ξέρεις. Ποιος είσαι? Τι είσαι? Ξέρεις, Νεφέλη, ποιος είναι ο πρώτος συνομότης. Ποιος είναι που τους οργανώνει όλους αυτούς. Ο Παναγιώτου! Αυτός είναι πίσω από όλα αυτά. Ψυχολογικό πείραμα. Αυτό είσαι για εκείνον. Είσαι ποντίκι στο εργαστήριο. Τι είσαι? Τι είμαι? Θέλεις να μάθεις τι είμαι? Μάλλον ποιος είμαι. Το όνομά μου είναι Το Σαλός. όνομά μου είναι Σαλός. Κοινοφύλακας Άγγελος. Κοινοφύλακας Άγγελος. Είδες πουθενά το βιβλίο της ανατομίας? Ο φύλακας άγγελός σου. Ναι, ο φύλακας Άγγελός σου. Γι' αυτό καλά κάνεις να ακούς όσα σου λέω. Νεφέλη, σου μιλάω, δεν μ' ακούς? Δεν της μιλάω, δεν της μιλάω. Εσείς να σκάσει! Έτσι, μπράβο, Νεφέλη. Μην της λες τίποτα. Δεν μπορούν να καταλάβουν τα ανθρωπάκια. Θα σε πουν τρελή. Θα πούμε ότι είσαι άλλαξες. Δεν μπορούν να καταλάβουν το θείο. Δεν μπορούν να καταλάβουν το έχεις στο θείο χάρισμα, Νεφέλη. Ποιο χάρισμα. Τι είπες, Νεφέλη? Τίποτα, τίποτα και τώρα άσε με μόνη μου. Διαλέξεων με θέμα μεταλλαγές στη συμπεριφορά του ατόμου. Άκουσες, Νεφέλη. Σειρά διαλέξεων με θέμα μεταλλαγές στη συμπεριφορά του ατόμου. Ξέρεις ποιο είναι το άτομο που μελετούνε? Ξέρεις, δεν ξέρεις? Βέβαια ξέρεις. Όπως ξέρεις και το μελετητή.
Ο Παναγιώτου, βέβαια. Ο Παναγιώτου και η Νεφέλη. Κωδικάκι στο εργαστήριο. Τον αχρίο, πάντα το υποψιαζόμουν. Πειράματα ο ίδιος. Πειράματα πάνω σε ανθρώπους. Τους είδες προχτές που συζητούσαν με την Άννα και σε κοίταζαν. Συνομωτούν και δολοπλοκούν Νεφέλη από την πλάτη σου. Ναι, πάντα το υποψιαζόμουν. Αλλά ποτέ δεν μπορούσα να το δω. Στα έλεγα, εγώ δεν στα έλεγα. Στα έλεγα. Τώρα όμως έχουν ανοίξει τα μάτια μου. Θα το πάρω τηλέφωνο. Ναι. Θα το πάρω τηλέφωνο και θα το βρίσω. Ναι, παρακαλώ. Παναγιώτη ομιλεί. Δεν θα τα καταφέρεις, μ' ακούς? Δεν θα τα καταφέρεις. Δεν θα σε αφήσω εγώ να τα καταφέρεις. Συγγνώμη, ποιος ομιλεί παρακαλώ? Ναι. Κάνε μου τον ανήξερο τώρα. Νεφέλη, εσύ είσαι. Τώρα κατάλαβες. Και τόση ώρα μου έκανες και τον ανήξερο. Νεφέλη, τι γίνεται, με ποιον μιλάς? Είσαι και εσύ πιόνι του. Τι λες, Νεφέλη? Σταμάτα να με παρακολουθείς. Μ' ακούς? Σταμάτα να με παρακολουθείς. Τίποτα είναι. Ναι. Ποιος ομιλεί, παρακαλώ? Κύριε Παναγιώτου, εσείς? Όχι, δεν είναι καλά. Τώρα τελευταία δεν είναι καθόλου καλά. Νεφέλη μου, τι έπαθες? Άσε με. Και εσύ ποιον είσαι? Ναι. Κυρία Νίκη, η Άννα είμαι. Καλά. Πρέπει να σας μιλήσω για την Νεφέλη. Τώρα τελευταία δεν είναι καλά. Συμπεριφέρεται παράξενα. Έχει σταματήσει να έρχεται στο πανεπιστήμιο. Μιλάει μόνη της, ακούει φωνές. Ναι, σας λέω. Νομίζω ότι συνομωτούμε εναντίον μας. Πιστεύω πως υπάρχει πρόβλημα. Πρέπει να δει ένα γιατρό. Σας παρακαλώ, ελάτε στη Λέμεσο. Ίσως εσάς να σας ακούσει. Και στη μητέρα της. Εγώ δεν μπορώ πλέον ούτε καν να μιλήσω μαζί της. Σταμάτα να με κρίζεις. Νεφέλη, πώς μιλάς έτσι στη μητέρα σου? Εσύ δεν μιλούσες ποτέ έτσι, ήσουν πάντα μια σοβαρή και μετρημένη κοπέλα. Τι έχεις? Εσύ να σκάσει! Είναι ένα ηλίθιο ανθρωπάκι σαν όλα τα άλλα. Μην την αφήσεις να σπαταλάει το χρόνο μας. Σκάσε! Νεφέλη μου, η Άννα μου είπε πως συμπεριφέρεσαι παράξενα, πως δεν πηγαίνεις πλέον στο πανεπιστήμιο. Συμβαίνει κάτι. Είδες πως τα έλεγα. Είναι και αυτή πιόνι του. Θέλει να σε ξανακάνει ποντίκι. Θέλει να σε ξαναβάλει στο πείραμα, Νεφέλη. Νεφέλη, τι σου συμβαίνει, δεν φαίνεσαι καλά. Δεν μπορείς να καταλάβεις. Είσαι πάρα πολύ μικρή για να καταλάβεις. Νεφέλη, νομίζω πως πρέπει να σε δει ένας γιατρός. Νεφέλη μου. Άκου τι σου λέει η μητέρα σου. Νεφέλη, πρέπει να σε δει ένας γιατρός. Ήρθαν όλοι μαζί. Είδες που σ' έλεγα. Σταματήστε. Βγείτε τώρα αμέσως έξω από το δωμάτιό μου. Νομίζει ότι καταδιώκουν ότι θέλουν να την βλάψουν. Ακούει φωνές και από ό,τι φαίνεται βλέπει μια συγκεκριμένη μορφή να της μιλάει. Παρουσιάζει οψυχές και ακουστικές της εμπλεξίσεις.
εκδηλώνει ψυχωτικά συμπτώματα. Κυρία Νίκη, η Νεφέλη πάσχει από σχιζοφρένεια. Είναι μια πολύ δύσκολη ασθένεια και στις πλήστες περιπτώσεις χρειάζεται πολύ χρόνο μέχρι να παρουσιάσει τη βελτίωση. Θα πρέπει να κάνετε υπομονή και να αντιμετωπίσετε ψύχρεμα την κατάσταση. Σχιζοφρένεια. Ναι μου, τι της το προκάλεσε αυτό? Η σχιζοφρένεια είναι μια ασθένεια που δεν γνωρίζουμε με σαφήνεια τι την προκαλεί. Φαίνεται πως συμβάλλουν πολλοί παράγοντες, τόσο βιολογικοί όσο και ψυχολογικοί. Ανεξάρτητα όμως από τους παράγοντες που προκάλεσαν τη σχιζοφρένεια, σε αυτό που πρέπει να επικεντρωθούμε τώρα είναι η θεραπευτική αντιμετώπιση. Θα μείνει αρκετό καιρό εδώ. Κοιτάξτε, στο νοσοκομείο θα πρέπει να παραμείνει μέχρι να ξεπεραστεί η κρίση που περνά, να μειωθεί το άγχος της, αλλά και ο κίνδυνος να κάνει κακό στον εαυτό της. Να κάνει κακό στον εαυτό της? Μπορεί να κάνει κακό και σε εμάς. Όχι. Πρέπει να ξέρετε πως οι ασθένειες που πάσχουν από σχιζοφρένεια δεν είναι πιο επικίνδυνα από το μέσο άνθρωπο. Ντρέπομαι κιόλας πρώτο κάτι τέτοιο. Αλλά μου πέρασε πολλές φορές από το μυαλό ότι μπορεί να μας κάνει κακό. Σήμερα που την είδα σε τέτοια κατάσταση, ήθελα να την πάρω και να φύγουμε από εδώ. Κυρία Νίκη, καταλαβαίνω, αλλά πρέπει να φαίνεται δυνατή. Δεν έχει ανάγκη και η Νεφέλη να σε βλέπει δυνατή. Ξέρω πως χρειάζεστε και εσείς στήριξη. Γι' αυτό και θα σας πρότεινα να κρατήσετε στενή επαφή με τις υπηρεσίες μας. Αργά ή γρήγορα η Νεφέλη θα ολοκληρώσει τη θεραπεία της στο νοσοκομείο Θαλάσσας. Τώρα βρίσκεται σε καταστολή, γι' αυτό και παρουσιάζει αυτή την εικόνα. Θα βελτιωθεί όμως, να είστε σίγουροι. Νεφέλη μου, παίρνα μέσα. Νεφέλη μου, είναι εδώ η μητέρα σου. Δεν θα τη χαιρετήσεις? Νεφέλη μου, πώς αισθάνεσαι σήμερα? Είσαι καλά? Θυμάστε, την επόμενη Τρίτη έχετε επίσκεψη στα εξωτερικά ιατρεία. Λοιπόν, είμαι βέβαιη πως θα πάνε όλα καλά. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αντίο. Ναι. Ναι, έλα να με πάρεις. Όχι, δεν μπορώ να περιμένω άλλο εδώ. Δεν ξέρεις τι μπορεί να συμβεί. Φοβάμαι κιόλας. Όσο πιο γρήγορα φύγω από εδώ μέσα, τόσο το καλύτερο. Ναι. Έλα Νεφέλη μου, πέρασε μέσα. Άννα μου, γιατί δεν ήρθες στο νοσοκομείο? Σε πενθύμησα. Έλα, πες μου τα νέα σου. Οι συμμαθητές μας καλά? Με τις εξετάσεις πώς τα πήγες? Έλα, πες μου πώς τα πήγες με το μάθημα της βιολογίας που φοβόσουνα? Άννα μου, φεύγεις? Ναι, Νεφέλη, φεύγω. Σου εύχομαι να γίνεις καλά. έξω πάλι. Ήταν στο μουρλάδικο. Ακούει φωνές. Είναι τρελή. Τη βγάλανε έξω πάλι. Ήταν στο μουρλάδικο. Ακούει φωνές. Είναι τρελή. Τη βγάλανε έξω πάλι. Ήταν στο μουρλάδικο. Ακούει φωνές. Είναι Τη τρελή. βγάλανε έξω Ήταν στο πάλι. μουρλάδικο. Ακούει φωνές. Σταματήστε. Υπάρχουν άνθρωποι που ζουν μοναχοί σαν το ξεχασμένο στάχι. Ο κόσμος γύρω άδειος καμπός κι αυτής της μοναξιάς το Ήταν να ξεκινήσω το πανεπιστήμιο. Ο κύριος Παναγιώτου μου είπε «Βλέπουμε ακόμη ένα χρόνο». Και ο ένας χρόνος έγιναν 2 και 3 και
4 χρόνια. Και το ότι κάποτε ήμουν φοιτήτρια και ότι είχα μια ζωή εντελώς διαφορετική από αυτή που ζω τώρα, μου φαίνεται σαν παραμύθι. Ξέρετε, από αυτά που λένε οι γιαγιάδες στα οικογενειακά δίπλα. Βλέπετε, ο Γολγοθάς ο δικός μου, ο Γολγοθάς κάθε πάσχοντα από σχιζοφρένεια, δεν είναι ένας και ίδιος. Είναι μια σειρά Γολγοθάδων που όλοι πρέπει να βλέπουν και πάντα μας εφάρμοστε στην κορυφή. Ψευδέστηση ή παρανοϊκό παραλήρημα, έτσι ονόμασα τους άλλους. Σύμπτωμα της ασθενειάς που μου είπαν και πως έπρεπε να παίρνω τα ψυχοφάρμακά μου για να παρακολουθώ τη ψυχοθεραπεία μου. Μα αποδέχτηκα. 2 ακόμα υποτροπές, 2 ακόμα εισαγωγές στο νοσοκομείο θαλάσσας και 3 ακόμη απόπειρες αυτοκτονίας. Είναι δύσκολο να δεχτείς πως πρέπει να παίρνεις ψυχοφάρμακα και να παρακολουθείς ψυχοθεραπεία για να είσαι κανονικός άνθρωπος. Και είναι ακόμη πιο δύσκολο να δεχτείς ότι η ζωή σου έχει αλλάξει εξ ολοκλήρου και ότι από τη στιγμή που ήσουν ένας άνθρωπος γεμάτο ελπίδες και όνειρα, τώρα γίνεσαι ο περίγελος στην καφετέρια, ο δολοφόνος της ιστορίας του νόμου, ο γλωπαρμένος στις ιστορίες των παλιών και ότι ο μόνος φίλος που σου έχει απομείνει είναι το σύμπτωμα της ασθένειάς σου. Έμεινα εκεί, βασανισμένη. Ένα σκουπίδι στην άκρη του τρένου της κοινωνίας. Απενοβγαίνω σε κλινικές, φαρμακεία, νοσοκομεία και πιστέψτε το ή όχι, αυτά ήταν και τα μόνα κέντρα ψυχισμού. Εκεί έξω, υπάρχουν βλέμματα που σε μαχαιρώνουν πισόπλατα και λόγια που σπάνε κόκαλα. Υπάρχουν γέλια πίσω από κλειστές πόρτες και κατευναστικές κουβέντες που σου δείχνουν κατευθείαν την έξοδο. Η τρελή δεν δικαιούται να ονειρεύεται, δεν δικαιούται να ερωτεύεται. Η τρελή δεν δικαιούται να μεγαλώσει ένα μόνο στην αγκαλιά της. Η τρελή δεν δικαιούται να πάρει μια δουλειά και να νιώσει ότι προσφέρει. Η τρελή δεν δικαιούται να... Δεν είναι σχιζοφρένες. Πάσχουν απλά από σχιζοφρένεια. Ανόητα μικρά ανθρωπάκια. Τυποτένιοι γόνοι ηλιθείων. Εσείς οι δαρβινιστές και οι παντογνώστες, εσείς οι τέλειοι. Σας ευχαριστώ από ψυχής. Σας ευχαριστώ που μου δίνετε δύναμη. Κάθε φορά που δαχτυλοδείχνετε, κάθε φορά που περιγελάτε, κάθε φορά που αρθρώνετε τη λέξη τρέλος, μου δίνετε δύναμη. Σας ευχαριστώ γι' αυτό. Ας επιμένουν οι θεραπευτές μου πως είμαι απλά ένα σύμπτωμα. Μια ψευδαίσθηση, ένα παραλήρημα και τόσα άλλα. Τόσα άλλα. Ας επιμένουν ότι τα θύματά μου θα πρέπει να με πολεμήσουν, να με νικήσουν, να με κλείσουν σε κουτιά και να με ξεχάσουν για πάντα. Μα πώς μπορείς να ξεχάσεις το μόνο πλάσμα που είναι πάντα εκεί όταν οι άλλοι του γυρνάνε την πλάτη. Όταν όλοι οι υπόλοιποι σου γυρίσουν την πλάτη. Εσείς τους στείνετε και εγώ τους αγαπώ. Ποιος άρα κερδίσει σε αυτό το παιχνίδι? Γεια σας λοιπόν. Ανόητα μικρά ανθρωπάκια. Και σας ευχαριστώ. Για τη ματαιοπονία και την υπεροψία σας. Γεια σας λοιπόν. Και πού ξέρετε, ίσως μια μέρα σας επισκεφτώ. Ίσως μια μέρα γίνω ο μόνος δικός σας φίλος.
Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα. Θέλουμε να σας καλωσορίσουμε στο Kingston Town απόψε. Να σας ευχαριστήσουμε που είστε όλοι εδώ, που συμβάλλετε σε αυτή την προσπάθεια για έναν πολύ καλό σκοπό, ιερό σκοπό. Θέλουμε να βοηθήσουμε τον Παγκύπριο Σύνδεσμο Καρκινοπαθών και Φίλων και όλα τα έσοδα θα διατεθούν προς τους συνανθρώπους μας που υποφέρουν από αυτή την άσχημη αρρώστια, τέλος πάντων, πώς να την χαρακτηρίσω. Σίγουρα οι εποχές είναι πάρα πολύ δύσκολες, όμως όλοι έχουμε δικαίωμα ζωής και χρησιμοποιώ τον τίτλο των παιδιών, τα οποία θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ για την δική τους συμβολή. Όλα τα παιδιά εδώ είναι από το Τεχνολογικό Πανεπιστήμιο Κύπρου και οι ηθοποιοί αλλά και οι τραγουδιστές που θα συνεχίσουν αργότερα στο έντεχνο. Ζούμε πραγματικά σε πολύ δύσκολες εποχές, εποχές οι οποίες οι περισσότεροι από εμάς σίγουρα δεν έχουμε ζήσει, όμως νιώθουμε τις δυσκολίες και πρέπει σιγά σιγά όλοι να ελπίζουμε αλλά και να προσπαθούμε για μια καλύτερη κοινωνία, πιο δημοκρατική, για να τα καταφέρουμε. Σίγουρα η αλληλοβοήθεια μεταξύ μας είναι ένα μέσο το οποίο μπορεί να μας δώσει ψυχολογία για να μπορούμε να συνεχίσουμε να ζούμε. Το Kingston Town έχει ανοίξει απόψε τις πύλες του και φιλοξένησε αυτή τη μικρή παράσταση. Όπως είπα, για τον φιλανθρωπικό σκοπό. Θα είναι πάντα ανοιχτό για οποιοδήποτε φιλανθρωπικό σκοπό και θέλουμε να βοηθήσουμε πραγματικά τους συνανθρώπους αυτούς που πάσχουν από αυτές τις είτε χρόνιες αρρώστιες είτε αρρώστιες οι οποίες εξελίσσονται κατά τη διάρκεια των χρόνων. Λοιπόν, μαζί μας είναι και η κυρία Μαρία Καυκαλιά, η οποία είναι από το Σύνδεσμο των Καρκινοπαθών και Φίλων και θα μας πει έτσι δύο λόγια για το event. Καλησπέρα και από μένα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στα παιδιά του θεατρικού ομίλου του ΤΕΠΑΚ, στα παιδιά που θα παίξουν μουσική μετά και σε όλους εσάς που ήρθατε για να στηρίξετε το έργο του συνδέσμου. Θέλω έτσι να σας πω δύο λόγια για το τι κάνει ο Πασικάφ, θα σας κουράσω. Είναι ένας εθελοντικός μη κερδοσκοπικός οργανισμός, ο οποίος έχει ως όραμα του μια κοινωνία απαλλαγμένη από τον καρκίνο, με όλους να έχουν δικαίωμα στη ζωή. Ο Πασικάφ προσφέρει δωρεάν υπηρεσίες σε όλους τους ασθενείς και στις οικογένειες τους, όπως κατοίκον νοσηλευτική φροντίδα, ψυχοκοινωνική στήριξη και φυσιοθεραπεία, μεταφορά ασθενών στα κέντρα θεραπείας τους στη Λευκοσία, χωρίς ο ασθενής να είναι υποχρεωμένος να πληρώσει οτιδήποτε. Όλες οι υπηρεσίες παρέχονται δωρεάν. Είναι πολυδάπανο το έργο αυτό. Έτσι και η πιο μικρή εισφορά για τον Πασικάφ είναι μεγάλη. Γι' αυτό και εσείς σήμερα έχετε συμβάλει στη συνέχεια του έργου αυτού του συνδέσμου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε και τον συγγραφέα του έργου, τον κύριο Πάνο. Το έργο που είδαμε σήμερα είναι ψυχολόγος. Και ευχαριστούμε και τον Χάρη στα κοντά στον ήχο. Και να ευχαριστήσω τη μάμα μου και τον παπά μου.
το